Πλέον είναι πολύ εύκολο να φτιάξεις τα δικά σου ρούχα, δικά σου προϊόντα γενικότερα. Έχουμε έρθει στην εποχή που όλα είναι αρκετά εύκολα και για να ανοίξεις το δικό σου e-shop. Απλά το θέμα είναι ότι υπάρχει ένας τεράστιος ανταγωνισμός και για να χτυπήσεις αυτόν τον ανταγωνισμό και να βρεις και τη θέση σου μέσα στην αγορά, θα πρέπει να λύνεις ένα πρόβλημα. Διαφορετικά είναι αν είσαι κάποιος γνωστός, αν είσαι κάποιος influencer, αν έχεις μια παρουσία στην τηλεόραση. Και εκεί μιλάμε για άτομα που το προσπαθούν χρόνια, έτσι. Εάν δεν έχεις αυτό, χρειάζεσαι να έχεις ένα story, μια ιστορία να πεις πίσω από αυτό το brand. Γιατί ξεκίνησες να το κάνεις ή να ήταν το hobby σου και να το έκανες δουλειά, γιατί είσαι πολύ καλός ή καλή σε αυτό. Από εκεί και πέρα, το δεύτερο βήμα σου είναι να έχεις ένα budget, χρηματικό ποσό για να επενδύσεις στη διαφήμιση. Πρέπει να κάνεις κάποια production. Αν, ας πούμε, το προϊόν σου απευθύνεται σε ένα youth κοινό, σε ένα πολύ νεανικό κοινό, θα πρέπει να κάνεις πολύ ωραία βίντεο στο TikTok, τα οποία απευθύνονται σε αυτό το κοινό και μπορούν να τους πιάσουν, να τους κρατήσουν.